Η ιστορία των Σοβιετικών αυτοκινήτων. Πολιτική, παραγωγή, στρατιωτική χρήση, καθώς και το σήμερα. Η ιστορία των αυτοκινήτων της Σοβιετικής Ένωσης είναι άμεσα συνδεδεμένη με την πολιτική και οικονομική δομή του κομμουνιστικού κράτους, το οποίο προτεραιότητα έδινε στην αυτάρκεια, τη στρατιωτική ισχύ αλλά και την κοινωνική δικαιοσύνη. Τα αυτοκίνητα στη Σοβιετική Ένωση δεν ήταν απλώς ένα μέσο μετακίνησης, αλλά ήταν εργαλεία προπαγάνδας, σύμβολα της κρατικής ισχύως και αντικείμενα που αποτύπωναν τη φιλοσοφία του καθεστώτος. Η παραγωγή και η ανάπτυξή τους ακολούθησαν μια πορεία εντελώς διαφορετική από αυτή των δυτικών χωρών, αντανακλώντας τις φιλοσοφίες του κόμματος, την ανάγκη για αυτονομία και την έμφαση στην κεντρικά σχεδιασμένη οικονομία. Με την ίδρυση της Σοβιετικής Ένωσης το 1922 και την αρχή της οικονομικής ανασυγκρότησης, το κράτος επένδυσε στη βαριά βιομηχανία και τις στρατηγικές υποδομές, μεταξύ αυτών και την αυτοκινητοβιομηχανία. Ο Ιωσήφ Στάλιν και οι διάδοχοί του θεωρούσαν τα αυτοκίνητα ως εργαλεία κοινωνικής και στρατιωτικής δύναμης. Η παραγωγή αυτοκινήτων συνδεόταν στενά με την ανάγκη για κινητικότητα τόσο του στρατού όσο και της βιομηχανίας, αλλά και με την εξασφάλιση της πολιτικής και κοινωνικής σταθερότητας. Πρώτον, αυτάρκεια και κεντρικός σχεδιασμός. Η Σοβιετική Ένωση προσπάθησε να εξαλείψει την εξάρτησή της από δυτικά προϊόντα και να δημιουργήσει τη δική της αλυσίδα παραγωγής. Τα αυτοκίνητα δεν προορίζονταν για τις ανάγκες του καταναλωτικού κοινού, όπως τον δυτικό κόσμο για παράδειγμα, αλλά για στρατηγικούς σκοπούς, την προώθηση της σοβιετικής ισχύως και την ενίσχυση της εικόνας του κόμματος. Δεύτερον, στρατιωτική και βιομηχανική χρήση. Τα σοβιετικά αυτοκίνητα αναπτύχθηκαν με σκοπό τη στρατιωτική χρήση με τη μορφή στρατιωτικών οχημάτων, τάγκς και φορτηγών για μεταφορά στρατευμάτων και πολεμικού υλικού, καθώς και για την βιομηχανική ανάπτυξη. Ο κόκκινος στρατός έπρεπε να έχει έναν αξιόπιστο στόλο οχημάτων για να καλύψει τις ανάγκες του στον πόλεμο και στην μεταφορά προσωπικού και εξοπλισμού. Τρίτον, πολιτική συμβολισμού και κοινωνικής δικαιοσύνης. Τα αυτοκίνητα ήταν επίσης ένα μέσο προπαγάνδας. Τα πολυτελή οχήματα, όπως το ZIS-101, χρησιμοποιούνταν για να δείξουν τη δύναμη της κομματικής ελίτ, ενώ τα αυτοκίνητα όπως το Lada 2101 παρήχθησαν μαζικά για να καλύψουν τις ανάγκες των σοβιετικών πολιτών, προσφέροντάς τους τη δυνατότητα να συμμετέχουν στη σύγχρονη κοινωνία και να συγκρίνουν, εντός εισαγωγικών, τη ζωή τους με εκείνη των δυτικών χωρών. Η σοβιετική αυτοκινητοβιομηχανία ξεκίνησε με τη βοήθεια ξένων τεχνολογιών, καθώς οι πρώτες δεκαετίες χαρακτηρίστηκαν από εισαγωγή αλλά και αντιγραφή ξένων σχεδίων όπως της Ford και του Opel. Τα πρώτα σοβιετικά αυτοκίνητα 1920 έως 1930. Πρώτον, Gaz Α 1932. Το πρώτο μαζικής παραγωγής αυτοκίνητο στη Σοβιετική Ένωση. Παράχθηκε με βάση το Ford Model Α και είχε σκοπό να προσφέρει στους σοβιετικούς πολίτες ένα προσιτό όχημα, κυρίως για στρατηγικούς και κρατικούς σκοπούς. Η παραγωγή του Gaz Α έδωσε τη δυνατότητα στην Σοβιετική Ένωση να αναπτύξει μια πρώτη επαφή με την αυτοκινητοβιομηχανία και αποτέλεσε το πρότυπο για τις επόμενες εξελίξεις. Δεύτερον, ZIS 101 1936. Πολυτελές αυτοκίνητο, το οποίο προορίζονταν για τους υψηλά ιστάμενους του κόμματος. Είχε μεγάλο κινητήρα, σχεδιασμό που θυμίζει τα αμερικανικά μοντέλα της εποχής και χρησιμοποιούνταν από υψηλόβαθμους αξιωματούχους και το ίδιο το κράτος. Το ZIS 101 ήταν ένα όχημα που συνδύαζε τις ανάγκες του πολιτικού συστήματος με την εμφάνιση της δύναμης και της ευημερίας του κόμματος. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η Σοβιετική Ένωση επενδύει και πάλι στην ανάπτυξη της αυτοκινητοβιομηχανίας, με ιδιαίτερη έμφαση στην παραγωγή για τις ανάγκες της καθημερινής ζωής αλλά και τη στρατιωτική ετοιμότητα. Πρώτον, Volga Gaz 21 1956, ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα σοβιετικά αυτοκίνητα, το οποίο επηρέασε τη μεσαία τάξη της Σοβιετικής Ένωσης. Αντιπροσώπευε την ευημερία και την προοδευτικότητα του σοβιετικού κράτους και είχε εξαιρετική ποιότητα κατασκευής για την εποχή. Το Gaz 21
παραγόταν μέχρι το 1970 και υπήρξε το πρώτο σοβιετικό αυτοκίνητο που εξήχθη σε χώρες του Ανατολικού Μπλοκ. Δεύτερον, Lada 2101, 1970. Το μοντέλο αυτό, βασισμένο στο Fiat 124, έγινε το αυτοκίνητο του λαού στη Σοβιετική Ένωση και αποτέλεσε το θεμέλιο για την αυτοκινητοβιομηχανία της χώρας. Παρήχθη σε εκατομμύρια μονάδες και εξήχθη σε πολλές χώρες της Ανατολικής Ευρώπης, της Αφρικής και της Ασίας. Το Lada 2101 έγινε γνωστό για την ανθεκτικότητά του, την απλότητά του και τη δυνατότητά του να αντέχει στους δύσκολους και σκληρούς δρόμους της Σοβιετικής Ένωσης. Η Σοβιετική Ένωση επένδυσε στην ανάπτυξη στρατιωτικών οχημάτων για την υποστήριξη των στρατευμάτων της κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου. Πρώτον, Gaz 69, ένα από τα πρώτα σοβιετικά στρατιωτικά τζιπ που ήταν ένα εξαιρετικά ανθεκτικό όχημα το οποίο χρησιμεύε τόσο σε στρατιωτικές όσο και σε πολιτικές εφαρμογές. Χρησιμοποιήθηκε για να μεταφέρει στρατεύματα και εξοπλισμό στις πιο δύσκολες συνθήκες. Δεύτερον, UAZ 469. Εξελιγμένο από το Gaz 69, το UAZ 469 έγινε το βασικό στρατιωτικό όχημα της Σοβιετικής Ένωσης και παραμένει σε χρήση ως και σήμερα σε πολλές χώρες, κυρίως για επαγγελματική και στρατιωτική χρήση. Τρίτον, Kamaz, η βάση της σοβιετικής και ρωσικής βιομηχανίας φορτηγών. Η Kamaz, η οποία ιδρύθηκε το 1969, εξελίχθηκε σε μία από τις σημαντικότερες βιομηχανίες φορτηγών στη Σοβιετική Ένωση. Κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου, τα φορτηγά Kamaz σχεδιάστηκαν με στόχο να αντέχουν στις πιο δύσκολες συνθήκες, εξυπηρετώντας τόσο πολιτικές όσο και στρατιωτικές ανάγκες. Τα Kamaz χρησιμοποιήθηκαν για τη μεταφορά στρατευμάτων, εξοπλισμού και πολεμοφοδίων, ενώ προσαρμόστηκαν για ειδικές αποστολές όπως η μεταφορά πυράβλων και η υποστήριξη απομακρυσμένων βάσεων. Η Kamaz παραμένει βασικός προμηθευτής του ρωσικού στρατού, με τα σύγχρονα μοντέλα να περιλαμβάνουν καινοτόμα συστήματα όπως τεχνολογίες ηλεκτροκίνησης και αυτόνομης οδήγησης. Η αυτοκινητοβιομηχανία στη σοβιετική καθημερινότητα. Lada, το αυτοκίνητο του λαού. Η Lada, Avtovaz, ήταν η πιο εμβληματική μάρκα για τους σοβιετικούς πολίτες. Με εκατομμύρια πωλήσεις, το Lada 2101 και τα παράγωγά του έγιναν τα σύμβολα της καθημερινής ζωής. Παραγωγή και εξαγωγές. Η Lada εξήχθη σε περισσότερες από 50 χώρες, συμπεριλαμβανομένων των χωρών του Ανατολικού Μπλοκ, της Αφρικής και της Λατινικής Αμερικής. Η ιδιοκτησία ενός Lada αποτελούσε σύμβολο κοινωνικής εξέλιξης, ενώ η μαζική παραγωγή του συνδέθηκε με την προσπάθεια της Σοβιετικής Ένωσης να προσφέρει αυτοκίνητα στις λαϊκές μάζες. Μετά την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης το 1991, η αυτοκινητοβιομηχανία της Ρωσίας βρέθηκε αντιμέτωπη με πολλά και σοβαρά προβλήματα. Πρώτον, κατάρρευση υποδομών. Οι περισσότερες βιομηχανικές μονάδες υπολειτουργούσαν λόγω έλλειψης χρηματοδότησης αλλά και τεχνολογίας. Δεύτερον, είσοδος ξένων εταιριών. Η Ρωσία άνοιξε την αγορά της και μάρκες όπως η Ford, η Renault και η Volkswagen κατέκτησαν σημαντικό μερίδιο. Παρά τα προβλήματα, ορισμένες εγχώριες εταιρείες όπως η Lada και η Kamaz επιβίωσαν μέσω κρατικής στήριξης και συνεργασιών με ξένες εταιρείες. Μετά τις κυρώσεις λόγω της σύγκρουσης στην Ουκρανία το 2022, η ρωσική αυτοκινητοβιομηχανία βρέθηκε ξανά σε κρίσιμο σταυροδρόμιο. Αναβίωσε η Moskvich με την αποχώρηση πολλών δυτικών εταιρεών, η Ρωσία επανέφερε την ιστορική μάρκα Moskvich. Τα νέα μοντέλα βασίζονται κυρίως σε κινεζικές πλατφόρμες με στόχο να καλυφθεί το κενό που άφησαν οι ξένες εταιρείες. Δεύτερον, η Kamaz επενδύει στην ανάπτυξη ηλεκτρικών φορτηγών και λεωφορείων, προσπαθώντας να ανταγωνιστεί διεθνείς κατασκευαστές, και η Ρωσία τέλος αναπτύσσει εσωτερικές τεχνολογίες για να μειώσει την εξάρτηση από εισαγόμενα εξαρτήματα. Ο στόχος είναι η παραγωγή οχημάτων που βασίζονται αποκλειστικά και μόνο σε εγχώρια υλικά και τεχνογνωσία. Η ρωσική αυτοκινητοβιομηχανία αντιμετωπίζει προκλήσεις αλλά και ευκαιρίες. Προσαρμογή στις διεθνείς κυρώσεις. Με την απουσία δυτικών εταιριών, οι ρωσικές εταιρείες προσπαθούν να καλύψουν τη ζήτηση στην εγχώρια αγορά. Η επένδυση στην ανάπτυξη ηλεκτρικών και υβριδικών μοντέλων μπορεί να δώσει στη Ρωσία πλεονέκτημα σε έναν μεταβαλλόμενο κόσμο. Οι συνεργασίες με Κίνα, Ινδία και άλλες χώρες προσφέρουν νέες δυνατότητες για τεχνολογική ανάπτυξη αλλά και εξαγωγές. Σήμερα, η ρωσική αυτοκινητοβιομηχανία βρίσκεται σε μία περίοδο ανασυγκρότησης.
Η ιστορική κληρονομιά της Σοβιετικής Ένωσης παραμένει ζωντανή, ενώ η Ρωσία προσπαθεί να δημιουργήσει ένα μέλλον που να βασίζεται στην αυτάρκεια, την καινοτομία, αλλά πάνω απ' όλα στη στρατηγική της ισχύ.